κάμερα είναι. Άσε να το μεταφέρω. Θα το μεταφέρω, ναι. Βάλα και στα νέα. Μπάμπης Ανδρουσιάδης, ο νέας ήρωας της σημερινής μέρας. Έχω σώσει μέχρι τώρα έχω σώσει 3 ανθρώπους. 5 παιδάκια. Τον τέταρτο. Είναι κολλισμένος στις λαμπαρίνες. Ρούλα, πάρτα στο κίνητο. Κυρία Ρούλα. Δώσε να το πάρω εγώ, κυρία Ρούλα, δώσε. Ποιο είναι? Το τσίπ.